Κοντά μας και τον Μανώλη τον Χαρόπουλο, χαιρόμαστε ιδιαίτερα γιατί σε γνωρίζουμε από τα γήπεδα του Πειραιά, από αντρικές ομάδες και κατέληξε στην μεγάλη ΠΑΕ του Απόλλων Αθηνών, στην ΚΑΠΑ 16 στις Ακαδημίες. Τώρα να μας πεις δύο λόγια, τι βρήκες εκεί, αν υπάρχουν υποδομές ωραίες, αν υπάρχουν υποδομές που μπορούν να βγουν επαγγελματίες ποδοσφαιριστής, και σήμερα είσαι εδώ με ένα φιλικό ΚΑΠΑ 16 με την ΚΑΠΑ 16 του Ιωνικού, να μας δώσεις εντύπωση. Θα ξεκινήσουμε, έχουμε μέσα στο πρώτο ημίχρονο, κερδίζεται 1-0. Να μου πεις εντυπώσεις, πώς το βλέπεις το παιχνίδι. Είμαι πολύ ευχαριστημένος, είναι το τρίτο φιλικό που κάνουμε. Η ομάδα ακόμα είναι βαριά τα πόδια, αλλά σήμερα παίζουμε πολύ όμορφο ποδόσφαιρο. Είμαι πολύ ευχαριστημένος με τους ποδοσφαιριστές μου και είναι τιμή που είμαι στον Απόλλωνα Νέα Σμύρνης. Θέλω να μου πεις αν υπάρχει υλικό εκεί στον Απόλλωνα. Έχει πολύ υλικό, έχει ταλέντο. Είναι και ο κύριος Βελέτζας που βοηθάει πάρα πολύ και ο κύριος Γενικός Αρχηγός ο Μάνος Σαμπάνης. Είχε θέληση. Ναι. Έχει ξεκινήσει ένα έργο από τις 16 Αυγούστου και προσπαθούμε αυτά τα παιδιά να τα αδειώσουμε και να πάνε μετά στην ΚΑΠΑ 17, ΚΑΠΑ 19 και όσοι μπορούν να γίνουν επαγγελματίες, αυτός είναι ο σκοπός μας. Πόσο καιρό είσαι στον Απόλλωνα? Τρεις εβδομάδες. Έχεις δουλέψει με αυτές τις τρεις εβδομάδες? Πιο πολύ προετοιμασία, λίγο έχουμε δουλέψει τακτικά, αλλά εντάξει, είμαι πολύ ευχαριστημένος. Να έρθουμε και λίγο στον κύριο Σαμπάνη, μια και ήρθε κοντά μας. Θέλω να μου πεις πώς είναι το κλίμα στον Απόλλωνα. Είναι ωραίο, οι γονείς το ευχαριστούνται, τα παιδιά ευχαριστούνται το ποδόσφαιρο? Αυτό που μας ενδιαφέρει εμάς φέτος είναι τα παιδιά να ευχαριστούν το ποδόσφαιρο και μετά οι γονείς. Ναι. Αν τα παιδιά είναι ευχαριστημένα, είναι ευχαριστημένοι και οι γονείς, πιστεύω. Mm-hmm. Προσπαθούμε να δώσουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Ναι, ναι κύριε Σαμπάνη. Ό,τι καλύτερο υπάρχει έτσι, στον Απόλλωνα για να προοδεύσουν τα παιδιά. Όρεξη για δουλειά έχουμε και ο coach, ο κ. Μανώλης, ο Χαρόπουλος και εγώ σαν γενικός αρχηγός. Αλλά πάνω απ' όλα θέλω να ευχαριστήσω εγώ, έτσι, τον κ. Διευθυντή, τον κ. Βελέτζα που μας έδωσε την ευκαιρία αυτή να ασχοληθούμε με αυτό που αγαπάμε και με τα παιδιά αυτά που είναι παιδιά μας. Είμαστε μια οικογένεια, είμαστε από όλους τους μήνες, είμαστε μεγάλη και ιστορική ομάδα. Εννοείται. Οπότε πάντα παίζουμε για να κερδίσουμε. Και φέτος λέμε πάντα να πρωταγωνιστούμε σε αυτό που κάνουμε, όχι απλά να συμμετέχουμε. Κύριε Χαρόπουλε, πώς βλέπετε τον Ιωνικό? Αν και να πούμε ότι έχεις περάσει. Έχει περάσει δύο χρόνια, πάλι την ΚΑΠΑ 16 είχα. Πολύ καλή ομάδα, δουλεύουν και τα παιδιά. Χαίρομαι που ανέβηκε και στην Αλφα Εθνική, γιατί εκεί πρέπει να είναι ο Ιωνικός. Και είναι και τα γήπεδα, τα έχουν φτιάξει στο Λίδι, στον Πειραιά. Μακάρι όλα αυτά τα παιδιά να κάνουν μια αξιόλογη πορεία και όσοι μπορούν να γίνουν επαγγελματίες. Θα έχουμε πρόβλημα με τον COVID, με τα εμβόλια και με αυτά? Νομίζω τον Οκτώβριο. Όχι, εννοώ ρε παιδί μου αγωνιστικά, γιατί αυτή την ηλικία θα τους βάλουν να εμβολιαστούν. Έχετε προβλήματα με εμβολιασμούς? Είναι κάποια παιδιά που εμβολιαστούν? Ακόμα μέχρι στιγμής όχι. Όχι, δεν έχετε. Οπότε είσαστε σε καλό κλίμα. Δώσε και ένα μήνυμα στο φιλάθλο κόσμο, στους γονείς αυτούς που αγωνιούν για τα παιδιά τους, γιατί οι γονείς είναι αυτοί που ακολουθούν περισσότερο και λιγότερο οι φιλάθλοι. Να είναι θετικοί προς τα παιδιά, να προσέχουν αυτό που κάνουν, να αγαπάνε και να τους έχουν από κοντά. Γιατί τα παιδιά που έχω γνωρίσει στον Απόλλωνα, 30 άτομα που είμαστε, τώρα έχουμε έρθει 20, είναι όλοι αξιόλογοι και οι γονείς και τα παιδιά. Έχουμε ένα πολύ όμορφο κλίμα και στους φιλάθλους υγεία και μόνο υγεία αυτό. Κύριε Μανώλη, ευχόμαστε και σανότερα. Καλή πορεία. Χαιρόμαστε να βλέπουμε προπονητές του Πειραιά από το ερασιτεχνικό να πηγαίνουν σε επαγγελματικές κατηγορίες, να ανεβαίνουν σκαλοπάτια. Και αυτό είναι και απότερος σκοπός και των προπονητών. Και χαιρόμαστε για σένα, ναι, που πραγματικά όλος ο Πειραιάς χειροκροτεί που βρίσκεσαι σε σαλόνια του Super League και μάλιστα στον Απόλλωνα σε μια ιστορική ομάδα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο που μας αφιερώσατε και μάλιστα στο ημίχρονο που συνήθως είναι απαγορευτικό γιατί κοουτσάρετε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαι κοντά μας τον Νίκο τον Κανελόπουλο, πραγματικά ένα φιλικό ανάμεσα στο ΙΜΠΑΕ Απόλλωνα Αθηνών με την ΚΑΠΑ 16 του Ιωνικού. Θέλω να μου πεις δύο λόγια, είμαστε στο ημίχρονο, χάνεται 1-0. Θέλω να μου πεις πώς το βλέπεις το μάτς, πώς βλέπεις την ομάδα σου και αν αυτά τα παιδιά της ΚΑΠΑ 16 έχουν βελτίωση και αν γρήγορα μπορούν να δέσουν. Είναι μια ομάδα που έχουν έρθει από επιλογές και εννοείται με κάποια παιδιά που έχουμε κρατήσει από πέρσι και αυτά από τις αξιολογήσεις. Η ΚΑΠΑ 16 είναι μια ομάδα που πρέπει να
εκπαιδευτεί φέτος για να πάνε όσα παιδιά περισσότερο γίνεται του χρόνου, ας πούμε, στην ΚΑΠΑ 17, ώστε να βάλουμε τις βάσεις. Και έτσι, ας πούμε, σιγά σιγά ο Ιωνικός να αρχίζει να χτίζει, να βγάζει δικά του παιδιά και μέσα από αυτή τη διαδικασία να μπορούμε να αποκτήσουμε ένα σύνολο για να έρθουμε σε ένα επίπεδο που είναι και τα άλλα τα κλαμπ έτσι τόσα χρόνια που είναι στη Σούπερ Λίγκα. Κύριε Νίκο, υπάρχει ταλέντο σε αυτά τα παιδιά στην ΚΑΠΑ 16? Υπάρχει ταλέντο, αλλά θέλουμε πάρα πολύ δουλειά και κυρίως η φιλοσοφία μας είναι η τακτική πάνω απ' όλα, το να καταλάβουν τα παιδιά αυτά πώς πρέπει να αφομοιώνουν έναν τρόπο παιχνιδιού. Ένα σύγχρονο, έτσι πάνω απ' όλα, σύγχρονο τρόπο παιχνιδιού, για να μπορούν πλέον να είναι έτοιμα όταν έρθει εκείνη η ώρα και στην ΚΑΠΑ 17 και στην ΚΑΠΑ 19 και μακάρι και στο αντρικό επίπεδο, να είναι έτοιμα να ανταγωνιστούν, εννοείται, παίκτες επίπεδου, ας πούμε, Super League. Πώς το βλέπεις τον Απόλλων Αθηνών? Είναι μια ομάδα, εννοείται, χρόνια και αυτή ιστορική, με πάρα πολύ καλή δουλειά που βλέπω από τον προπονητή, με παιδιά που έχουν σκέψει να παίξουν και αυτούς με τακτική. Είναι καλό αυτό, γιατί ανεβαίνει το επίπεδο και μακάρι όλοι μας να δουλεύουμε έτσι για να βρίσκουμε και άλλα προβλήματα, για να μπορούμε να δουλεύουμε επιπλέον και να βάζουμε το νοητικό επίπεδο των παιδιών, έτσι να γίνονται καλύτεροι. Σας ευχαριστούμε, κύριε Νίκο Κανελόπουλε. Έχει. Και μάλιστα να πω και κάτι, παρόν ήταν ο κύριος Τριζόπουλος, δεν είναι λείπει από αυτό το φιλικό. Όχι. Και αυτό μας κάνει ιδιαίτερη εντύπωση, ότι δείχνει πολύ μετά μεγάλη. Μετά μιλάμε, με διορθώνει τα λάθη μας, πώς μπορούμε να παίξουμε, τι να βελτιώσουμε, όλα τα κάνουμε μια χαρά. Σας ευχαριστώ, κύριε Νίκο. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά.